για έναν προϋπολογισμό χωρίς αίσθημα ευθύνης, αποκλειστικά εισπρακτικού χαρακτήρα, με κινικολογίες, αμφιταλαντεύσεις, αναβλητικότητα, χωρίς συγκεκριμένους στόχους, με απουσία πολιτικής βούλησης και μεταρρυθμιστικής πολιτικής, έκανε λόγο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στον νομό Άρτας Κώστας Παπασιώζος κατά τη συζήτηση στη Βουλή για την κύρωση του κρατικού προϋπολογισμού και προϋπολογισμών ορισμένων ειδικών ταμείων και υπηρεσιών του οικονομικού έτους 2010. Βλέπουμε ένα προϋπολογισμό πολύ κατώτερο των περιστάσεων που δεν καλύπτει ούτε το ελάχιστο της ανάγκης τόσο του δημοσίου τομέα για να λειτουργήσει εύρυθμα το κράτος, αλλά ούτε και τις στοιχειώδες ανάγκες του ελληνικού λαού. Είσαστε ανέτοιμοι και ανήμποροι να ανταποκριθείτε στις κρίσιμες καταστάσεις που περνάει η χώρα και να πάρετε τα απαραίτητα μέτρα που θα οδηγήσουν στην έξοδο από την κρίση. Επιδίδεστε σε διακηρύξεις άχρηστων αρχών χωρίς να παρουσιάζετε ένα σοβαρό προϋπολογισμό που να εμπνέει σοβαρότητα, σιγουριά και αποτελεσματικότητα στον ελληνικό λαό και στις αγορές. Οι διεθνείς οίκοι πιστοληπτικής αξιολόγησης, ο ένας μετά τον άλλον, προβαίνουν στην υποβάθμιση της πιστοληπτικής ικανότητας της χώρας μας, θεωρώντας πως τα μέτρα που παίρνετε είναι ανυπαρκή για τη μείωση του δημοσίου χρέους και τα αντανακλαστικά σας πολύ αργά για να ανταποκριθείτε στην κρισιμότητα της κατάστασης. Ας μην γελιόμαστε. Τώρα που είστε κυβέρνηση, οι μάσκες σας έπεσαν και φάνηκε σε όλο το μεγαλείο η γύμνια σας. Το μόνο που σας ενδιέφερε ήταν πώς να έρθετε στην εξουσία και αυτό το καταφέρατε με τις παλιές γνωστές μεθόδους σας, τη δημαγωγία και την εξαπάτηση του ελληνικού λαού. Πού είναι όλες αυτές οι εξαγγελίες που κάνατε προεκλογικά? Θυμηθείτε, λίγο πριν από τις εκλογές, για τα λιμάνια, την Ολυμπιακή και τον ΟΣΕ, για τη χορήγηση του εκτάκτου επιδόματος κοινωνικής αλληλεγγύης, την οποία εμείς στηρίξαμε και εσείς τη μειώσατε, από τα 500 ευρώ αναδικιούχο στα 300 και 400 ευρώ, για την ισορροπημένη μείωση των ελλημάτων και τη μη επιβολή νέων φόρων το 2010. Τι έχετε να μας πείτε για την κατάργηση του επιδόματος θέρμανσης ή της απόσυρσης των παλιών ρηπογόνων αυτοκινήτων που θα έδινε νέα όθηση στην αγορά αυτοκινήτου και θα συνέβαλε στη μείωση των ρήπων της χώρας μας? Τι λέγατε για τη διεύρυνση των εισοδηματικών κριτηρίων και των ορίων του ΕΚΑΣ, για τα μέτρα μόνιμου χαρακτήρα που λέγατε πως θα πάρετε ώστε να αντιμετωπιστούν τα χρόνια διαρθρωτικά προβλήματα της οικονομίας και τα οποία θα προσέλκυαν τους ξένους επενδυτές, για τις αυξήσεις πάνω από τον πληθωρισμό που κάνετε σημαία σας ότι θα δίνατε και τώρα μιλάτε ακόμα για μείωση επιδομάτων και μισθών. Πού πήγαν όλες αυτές οι εξαγγελίες σας, κύριοι? Το γνωστό ΠΑΣΟΚ άρχισε να ξεδιπλώνεται στο όλο το μεγαλείο. Είσαστε μια κυβέρνηση που ούτε προγραμματισμό ούτε σαφή σχέδιο έχετε. Σπαταλάτε τα χρήματα του έσπασε εκπτωτικά κοπόνια αντί να τα επενδύσετε στις μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Πού είναι η ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας και σε υποδομές και σε έργα στην περιφέρεια ώστε να δοθεί όθηση στην οικονομία και στην ανάπτυξη στον τόπο? Ο κ. Παπασιώζος υπογράμμισε πως η κυβέρνηση έπεσε θύμα των αδιέξοδων πολιτικών της και των κομματικών καταβολών της, ενώ αναφέρθηκε στις πολιτικές αποφάσεις της Νέας Δημοκρατίας. Προχωρήσατε στη χαλάρωση των μέτρων που πήραμε για το ασφαλιστικό και τώρα βιάζεστε να προχωρήσετε σε νέες μεταρρυθμίσεις ζητώντας τη συνοχή και τη συνδρομή των κοινωνικών φορέων. Διότι διαπιστώσατε ότι πως η δημαγωγία και ο λαϊκισμός που ακολουθείτε μόνο προβλήματα προκαλεί. Επαναχωρήστε στις δεσμεύσεις σας ως προς την αναβάθμιση και την ανάπτυξη του αγροτικού τομέα, μειώνοντας τη δαπάνη του τακτικού προπολογισμού κατά 4% και του προγράμματος δημοσίων επενδύσεων κατά 5%. Ενώ γνωρίζετε πως ο τομέας αυτός είναι από τους πιο ευπαθείς της ελληνικής οικονομίας που πλήττεται από ψηλή αποβιομηχάνηση και ανεργία. Κύριοι της κυβέρνησης, πέσατε θύματα των αδιέξοδων πολιτικών σας και των κομματικών καταβολών σας, καθώς διαπιστώσατε πως δεν μπορείτε να υλοποιήσετε καμία από τις προεκλογικές σας δεσμεύσεις και για το λόγο αυτό καταφύγετε στην καταστροφολογία με αποτέλεσμα να προκαλείτε μεγάλη ζημιά στη διεθνή εικόνα της χώρας μας. Η διαφορά μας με τη δική σας κυβέρνηση είναι τεράστια. Δεν παραγνωρίζω πως έγιναν λάθη από εμάς και πως σε αρκετές περιπτώσεις δείξαμε ατολμία και αλαζονία. Και για αυτά τα λάθη μας τιμώρησε ο ελληνικός λαός. Ωστόσο εμείς μιλήσαμε τη γλώσσα της αλήθειας
και με αίσθημα ευθύνης ενημερώσαμε τους συμπολίτες μας για πολύ σοβαρά προβλήματα της οικονομίας, τα οποία προέκυψαν από την παγκόσμια οικονομική κρίση και τις χρόνιες παθογένειες της ελληνικής οικονομίας. Τον ενημερώσαμε για τα δύσκολα μέτρα που έπρεπε να πάρουμε παίρνοντας το πολιτικό κόστος. Του είπαμε την αλήθεια, ενώ εσείς τον παραπλανήσατε. Του δώσατε ψεύτικες ελπίδες, γνωρίζοντας πολύ καλά πως όλα αυτά που υποσχεθήκατε ήταν αδύνατο να τα υλοποιήσετε. Και τώρα επιδίδεστε σε καταστροφολογία για να κρύψετε τη γύμνια σας.